σχετικά με τα ζητήματα που ανακύπτουν από την κατάσχεση ισχύρας τρίτου. Θα περάσουμε τώρα στον πέμπτο εισηγητή της απόψινής εκδήλωσης, τον αναπληρωτή καθηγητή πολιτικής δικονομίας, κύριο Χατζιωάννου Βασίλειο, ο οποίος θα μας μιλήσει για τις συνέπειες στη μίσθωση από τον πληστηριασμό. Κύριε Χατζιωάννου, ο λόγος σε εσάς. Του έλεγα, όταν τον έβλεπα, το γνωστό, και γέλαγε. «Γεια σου Σταύρο και Κυρσταύρο Αφέντη». Αφέντη Σταύρο. Η ευνίδια αναχώρησή σου μου φαίνεται ακόμα σαν ψέμα, διότι ήσουν φτιαγμένος από μέταλλο άφθαρτο που δεν λυγίζει στο χρόνο. Μαζί σου είχα τη σπάνια ευκαιρία, το προνόμιο θα έλεγα, να συζητήσουμε επί παντός επιστητού κυριολεκτικά. Από ιστορία και θεολογία μέχρι για την τρέχουσα καθημερινότητά μας. Και η περίσταση αυτή, που ακόμα δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω, με έφερε στην πατρίδα σου, σε αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία, ως ελάχιστο φόρο μνήμης σε σένα, και θυμήθηκα μία συζήτηση που είχαμε κάνει, και αυτή ακριβώς η συζήτηση, και η οποία ήταν πολύ έντονη, με κατέρωθεν επιχειρήματα, μου έδωσε το έναυσμα να ασχοληθώ με αυτό το θέμα και να το παρουσιάσω ενώπιόν σας και να θυμάμαι έτσι έντονα και εγώ το Σταύρο, έναν άνθρωπο με χιούμορ, έναν άνθρωπο με γνώση, έναν άνθρωπο με αγάπη για τον συνάνθρωπο. Να είσαι καλά εκεί που είσαι και σε ευχαριστούμε γιατί λάμπρινες τη ζωή μας με την ύπαρξή σου. Το θέμα για το οποίο είχαμε συζητήσει ένα μεσημέρι έντονα, λίγο μετά το νόμο 43-35, ήταν το θέμα για το οποίο ήδη έχετε ενημερωθεί ότι θα μιλήσουμε, δηλαδή οι συνέπειες στη μίσθωση από τον πληστηριασμό. Επειδή εγώ είμαι λίγο πιο ανασφαλής ομιλητής σε σχέση με τους προλαλήσαντες, έχω κρατήσει τις σημειώσεις μου για να μην επεκταθώ, θα μου επιτρέψετε να τις συμβουλεύομαι αρκετά συχνά. Η κρίσιμη διάταξη, όπως ξέρουμε, είναι η διάταξη του 1009 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, όπως τροποποιήθηκε με τους νόμους 43-35 και προσφάτως με τον νόμο 48-42. Σύμφωνα με αυτήν, η μίσθωση για την άσκηση επιχείρησης εντός του εκποιούμενου ακινήτου δεν δεσμεύει τον υπερθεματιστή, ακόμα και αν η μίσθωση προϋπήρχε της κατάσχεσης. Έτσι, ο υπερθεματιστής έχει το δικαίωμα μετά την από εκείνον κτήση του μισθίου ακινήτου και την εκ του νόμου επισέλευσή του στην μίσθωση, είτε να καταγγείλει τη μίσθωση, είτε να την αποδεχθεί, γιατί υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Η ελάχιστη προμήνυση καταγγελίας 6 μηνών επιβάλλεται αδιακρίτως σε μισθώσεις ορισμένου και αορίστου χρόνου. Με το πριν το νόμο 43-35 ισχύσαν δίκαιο, παρεχόταν γενική προστασία στις μισθώσεις που είχαν συναυθεί σε μίσθιο ακίνητο πριν αυτό κατασχεθεί, με αποτέλεσμα ο υπερθεματιστής να μην δικαιούται να αποβάλει το μισθωτή, παρά μόνο με τις δυσχερείς προϋποθέσεις του άρθρου 615 του Αστικού Κώδικα. Η δε προστασία ειδικώς του μισθωτή εμπορικής μίσθωσης ήταν απόλυτη, ώστε και αυτό ακόμη το περιθώριο αποβολής του μισθωτή μέσω των όρων του άρθρου 615 του Αστικού Κώδικα να αποκλείεται. Αυτό το προισχύσαν νομοθετικό καθεστώς προστασίας του μισθωτή επιχείρησης
εξέθρεψε φαινόμενα καταστρατήγησης του νόμου με τη σύναψη πολυετών και μάλιστα συχνά εικονικών μισθώσεων επιχειρήσεων και παραγωγικών μονάδων, ξενοδοχείων, εργοστασίων κλπ., που είχαν ως αποτέλεσμα την αποτροπή υποψήφιων αγοραστών να συμμετέχουν σε πληστηριασμούς ακινήτων ήδη μισθωμένων κατά το χρόνο κατάσχεσής τους. Ο νομοθέτης του νόμου 4335, ενεργώντας, όπως θυμόμαστε όλοι πολύ καλά, υπό καθεστώς επαπειλούμενης άτακτης χρεοκοπίας της χώρας, μεταξύ των σκοπών του είχε την αντιμετώπιση της κρίσης χρέους του τραπεζικού συστήματος από τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια. Στο πλαίσιο αυτό επεδίωκε να διαμορφώσει συνθήκες που θα ευνοούσαν την αναγκαστική εκποίηση κατασχεμένων περιουσιακών στοιχείων οφειλετών και μέσω αυτής της εκποίησης την απομείωση του ανεξόφλητου χρέους προς τις τράπεζες. Ασφαλώς, συνθήκες τέτοιες διαμορφώνονται με μέτρα ενίσχυσης του πληρωτικού ενδιαφέροντος, που με τη σειρά του οδηγεί σε ικανοποίηση των απαιτήσεων και των θεσμικών δανειστών, κάτι που δεν θα μπορούσε να συμβεί διατηρουμένου του προισχύσαντος καθεστώτος πλήρους προστασίας των εμπορικών μισθώσεων. Υπ' αυτές τις περιστάσεις ο νομοθέτης στάθμισε τα εκατέρωθεν συμφέροντα, αφενός των δανειστών και υπερθεματιστών, αφετέρου των επιχειρηματιών μισθωτών και προέταξε τα συμφέροντα των πρώτων. Η εν λόγω ρυθμιστική παρέμβαση εις βάρος των ενοχικών δικαιωμάτων των μισθωτών, προκειμένου να εξυπηρετηθεί ο σκοπός της επαναθέρμανσης του πλειοδοτικού ενδιαφέροντος για ακίνητα, δεν είναι υπέρμετρη. Γιατί, όπως ξέρουμε, σε άλλες ένομες τάξεις, συγγενικές προς τις δικές μας, ο πληστηριασμός αποτελεί πρωτότυπο τρόπο κτήσης κυριότητας, δηλαδή αποσβαίνει όχι μόνο τα ενοχικά, αλλά και τυχόν εμπράγματα δικαιώματα τρίτων επί του πληστηριαζόμενου πράγματος. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν ανακαλύψαμε την πυρίτιδα. Έπρεπε όμως να φτάσουμε σε καθεστώς χρεοκοπίας για να δούμε το προφανές. Βέβαια, ο ευνηδιαστικός τρόπος με τον οποίο εισήχθη αυτή η διάταξη υπό τις γνωστές συνθήκες που προανέφερα προκάλεσε αδικίες. Δεν ήταν όλες οι μισθώσεις εικονικές, δεν επερχόταν με όλες τις μισθώσεις καταστρατήγηση. Επομένως, οι καλόπιστοι μισθωτές εθίγησαν. Αυτό όμως ήταν η στάθμιση, ήταν μάλλον το αποτέλεσμα της στάθμισης του νομοθέτη, για το οποίο μίλησα πριν λίγο. Βέβαια, ήδη σε μεταγενέστερο χρόνο της αρχικής νομοθέτησης, όταν οι συνθήκες δημοσιονομικής πίεσης χαλάρωσαν, ο νομοθέτης με τον νόμο 48-42 βελτίωσε κάπως τη θέση του μισθωτή, αυξάνοντας τον χρόνο προμήνυσης της καταγγελίας από 2 σε 6 μήνες, χωρίς όμως βέβαια να μεταβάλει τη βασική νομοθετική επιλογή για τη χορήγηση δικαιώματος καταγγελίας της μίσθωσης στον υπερθεματιστή. Όπως ξέρουμε, εκτός από τη διάταξη του 1009, υπάρχει και μια άλλη διάταξη στον Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, το άρθρο 997 παράγραφος 1, που και αυτό ρυθμίζει παρεμφερές ζήτημα. Και να δούμε λίγο τη σχέση αυτών των δύο διατάξεων μετά την τροποποίηση του νόμου. Η διάταξη του 1009 αφορά καταρχήν σε μισθώσεις που καταρτίστηκαν πριν την κατάσχεση, αφού για όσες καταρτίστηκαν μετά την κατάσχεση, είτε ασκείται στο ακίνητο επιχείρηση είτε όχι, εφαρμόζεται τυπικώς η ρύθμιση του άρθρου 997 παράγραφος 1, ειδικά τα εδάφια Β έως Δ του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Ωστόσο, κατά την άποψή μου, έχει διατυπωθεί κι αλλού, μετά τον νόμο 4335, το άρθρο 1009 εφαρμόζεται αδιακρίτως σε μισθωμένα ακίνητα για επιχειρήσεις ανεξαρτήτως του χρόνου σύναψης της μίσθωσης. Εφαρμόζεται δηλαδή και σε εκείνα όπου η μίσθωση έγινε μετά την κατάσχεση, αφού το άρθρο 1009 αφενός δεν διακρίνει, αφετέρου ο σκοπός του άρθρου 1009, όπως το περιγράψαμε πιο πριν, δηλαδή η ανεμπόδιστη εγκατάσταση του υπερθεματιστή στο ακίνητο μετά από μια προμήνυση του μισθωτή, καλύπτει όλα τα επιχειρηματικά ακίνητα ανεξαρτήτως του χρόνου επιβολής της κατάσχεσης ή του χρόνου
σύναψης της μίσθωσης. Μάλιστα, εν ώψη του σκοπού της διάταξης, θα ήταν αναχρονιστικό να υποστηρίζεται ότι για τα ακίνητα όπου η μίσθωση καταρτίστηκε μετά την κατάσχεση, ο υπερθεματιστής κινδυνεύει να απολέσει το δικαίωμα εγκατάστασης, αποβολής δηλαδή του μισθωτή, επειδή δεν το άσκησε εντός της αποκλειστικής προθεσμίας 2 μηνών, όπως προβλέπει το άρθρο 997 παράγραφος 1. Ένα άλλο θέμα. Εφαρμόζεται το άρθρο 1009 στην ελεύθερη πώληση του άρθρου 998 παράγραφος 6. Ο ίδιος αυτός νομοθετικός σκοπός έχει κοινό τόπο εφαρμογής στην μόνο κατόνομα ελεύθερη, αλλά στην πραγματικότητα αναγκαστική εκποίηση του άρθρου 998 παράγραφος 6 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, η ισχύς του οποίου είχε διατηρηθεί μέχρι το τέλος του 2022 με τον νόμο 49-47. Επομένως, διατηρεί πρακτικό ενδιαφέρον το ζήτημα για όσες διαδικασίες εκκρεμούν και για όσες πωλήσεις ο υπερθεματιστής δεν έχει ασκήσει ακόμα το δικαίωμα του άρθρου 1009. Ο ίδιος αυτός νομοθετικός σκοπός του 1009 εφαρμόζεται και στην περίπτωση της ελεύθερης πώλησης, επειδή, κατά τη γνώμη μου, η γενεσιουργός αιτία που οδήγησε στην νομοθετική πρωτοβουλία υπέρ του υπερθεματιστή είναι κοινή σε κάθε περίπτωση αναγκαστικώς κατασχεμένου ακινήτου, ανεξαρτήτως του τρόπου με το οποίο το ακίνητο αυτό τελικώς θα εκποιηθεί. Επομένως, δεν υπάρχει λόγος δυσμενούς αντιμετώπισης του αγοραστή κατασχεθέντος ακινήτου με ελεύθερη πώληση έναντι του υπερθεματιστή αναγκαστικού πληστηριασμού. Ένα άλλο θέμα δομικό είναι να διαχωρίσουμε ποιες συμβάσεις καλύπτονται από την εφαρμογή του άρθρου 1009, ποιες μισθώσεις καλύπτονται από την εφαρμογή της διάταξης αυτής και ποιες όχι. Και τι ισχύει για αυτές που δεν καλύπτονται από το 1009. Η διάταξη αυτή εφαρμόζεται γενικά, για να μην μπερδευόμαστε, σε εμπορικές μισθώσεις πλην των αναφερομένων στο άρθρο 2 του Προεδρικού Διατάγματος 34 του 95. Δηλαδή σε αυτές που αφορούν δικηγορικά γραφεία, γιατρία, συμβολιογραφία κτλ. Εφαρμόζεται επίσης σε μισθώσεις αγροτικού κτήματος ή άλλου προσοδοφόρου ακινήτου ή ακινήτου όπου έχει συναυθεί επίμορτη αγροληψία. Όλα αυτά θεωρούνται επιχειρήσεις. Συνεπώς καλύπτονται από τον όρο του πραγματικού του άρθρου 1009. Δεν εφαρμόζονται όμως επί ακινήτων που έχει μισθώσει το δημόσιο και τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, γιατί εκεί θεωρείται ότι δεν ασκείται επιχείρηση. Επί των εξαιρουμένων μισθώσεων συνεχίζει να εφαρμόζεται το άρθρο 997.1, εδάφιο Β ως Δ, με τις εκεί προβλεπόμενες διακρίσεις. Παράλληλα με το άρθρο 997, κατά νομοθετική παραπομπή, ισχύει το άρθρο 615 του Αστικού Κώδικα. Επομένως, η διαδικασία, το περιθώριο αποβολής είναι δυσχερέστερο για τον υπερθεματιστή. Άλλη ενότητα, σχέση των διατάξεων για τη μισθωτική διάρκεια με το δικαίωμα του άρθρου 1009. Πρώτη περίπτωση, νομοθεσία COVID και άρθρο 1009 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Υπενθυμίζω ότι με το νόμο 4790 του 2021 για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων από την πανδημία προβλέφθηκαν 2 ρυθμίσεις που παρατείνουν την διάρκεια επαγγελματικών μισθώσεων. Το μεν άρθρο 111 προβλέπει ότι οι εμπορικές μισθώσεις, η λειτουργία των οποίων είχε ανασταλεί με κρατική εντολή στο πλαίσιο των μέτρων, παρατάθηκε για διάστημα ίσο με το χρόνο αναστολής της οικονομικής δραστηριότητας. Το δε άρθρο 48 προβλέπει, φαντάζομαι είναι ενδιαφέροντος ειδικού εδώ στη Ρόδο, ότι η διάρκεια των συμβάσεων μίσθωσης κύριων ξενοδοχειακών καταλυμάτων καθώς και νοικιαζομένων επιπλωμένων δωματίων και διαμερισμάτων του άρθρου 1 παράγραφος 2 του νόμου 4276 παρατείνεται για 2 έτη από την ημερομηνία λήξης αυτών κατόπιν μονομερούς δήλωση του μισθωτή, η οποία δεσμεύει τον εκμισθωτή υπό τους εκεί αναφερόμενους όρους
και σε αποκλειστική προθεσμία 6 μηνών από τη δημοσίευση του νόμου 4790. Με βάση αυτές τις νομοθετικές παρεμβάσεις, οι μισθωτές επιχειρήσεων απέκτησαν δικαίωμα παράτασης των συμβάσεών τους και ευλόγως ανέκυψε το ερώτημα αν μετά την άσκηση του δικαιώματος παράτασης ή κατά τη διάρκεια της παράτασης αυτής ο υπερθεματιστής κολλείεται να ασκήσει το δικαίωμα καταγγελίας του άρθρου 1009. Η απάντηση πρέπει να είναι αρνητική. Οι προαναφερθήσεις διατάξεις του νόμου 4790 δεν προβλέπουν καμία εξαίρεση εφαρμογής του άρθρου 1009. Εξάλλου, το νόμο 4790 ακολούθησε χρονικά ο νόμος 4842, με το άρθρο 81 του οποίου τροποποιήθηκε το άρθρο 1009, προσθέθηκε εκεί το εξάμηνο από δίμηνο που ήταν πριν, αλλά διατηρήθηκε το δικαίωμα του υπερθεματιστή να καταγγείλει τη μίσθωση κανονικά. Και σε εκείνο το νόμο ούτε η διάταξη του άρθρου 81, ούτε καμία άλλη διάταξη έθεσε οποιαδήποτε εξαίρεση εφαρμογής του άρθρου 1009 επί εμπορικών μισθώσεων που είχαν παραταθεί ή επρόκειτο να παραταθούν με τις δύο αυτές διατάξεις της ειδικής νομοθεσίας COVID. Συμπέρασμα. Εφόσον η καταλαμβανόμενη επιχείρηση, μίσθωση επιχείρησης, ξενοδοχειακή ή άλλη, στεγαζόταν σε ακίνητο που ήταν ταυτοχρόνως και αναγκαστικώς κατασχεμένο, η παράταση αυτή εφαρμοζόταν εφόσον πληρούνταν και επιπρόσθετες προϋποθέσεις του άρθρου 1009, δηλαδή εφόσον δεν είχε μεσολαβήσει η κατακύρωσή του σε πληστηριασμό και ο υπερθεματιστής μετά τη μεταγραφή της περίληψης κατακυρωτικής έκθεσης δεν είχε ασκήσει την εκεί προβλεπόμενη καταγγελία. Και τούτο διότι οι διατάξεις αυτές λειτουργούν παράλληλα, η δε διάταξη του 1009 υπερισχύει για τους λόγους που προανέφερα. Πάμε σε άλλη παρεμφερή περίπτωση συσχέτισης, σύγκρισης, διερεύνησης της σχέσης της νομοθεσίας περί εμπορικών μισθώσεων και δι της διάταξης του άρθρου 13 του νόμου 4242 και του άρθρου 1009 του κώδικα. Υπενθυμίζω ότι δυνάμει το άρθρο 13 παράγραφος 1 εδάφιο 2 του νόμου 4242 εμπορικές μισθώσεις του ΠΔ που συνήφθησαν μετά την έναρξη ισχύως του νόμου αυτού, ήταν 28 Δευτέρου του 2014, ισχύουν κατελάχιστο για 3 έτη, ακόμα και αν έχουν συμφωνηθεί για βραχύτερο ή για αόριστο χρόνο. Σημειώνω ότι κατά την πρόσφατη απόφαση του Αρείου Πάγου την 971 του 2022, η νόμιμη τριετής διάρκεια της μίσθωσης δεσμεύει τους συμβαλωμένους και δεν είναι δυνατή η παραίτηση από τη δέσμευση αυτή. Κατά την ίδια αυτή απόφαση, η προβλεπόμενη στο νόμο τρίμηνη προθεσμία καταγγελίας εφαρμόζεται στην περίπτωση που κατά τη λήξη της τριετίας και την παραμονή του μισθωτή στο μίσθιο, η μίσθωση καθίσταται αορίστου χρόνου κατά άρθρο 611 του αστικού κώδικα. Το αναφέρω αυτό γιατί η διάταξη του άρθρου 13 δεν κάνει καμία διάκριση, δεν αναφέρει ότι εφαρμόζεται η τρίμηνη αυτή προθεσμία στις συμβάσεις αορίστου χρόνου, το αφήνει αδιευκρίνιστο και έτσι είχε υπάρξει και ερμηνεία ότι μπορούσε να ισχύσει και στις συμβάσεις ορισμένου χρόνου μετά την τριετία. Ποια η σχέση όμως της διάταξης αυτής, έτσι όπως ερμηνεύθηκε από τον Άριο Πάγο, με τη διάταξη του 1009. Το δικαίωμα καταγγελίας του υπερθεματιστή με την σήμερα γνωστή μορφή του κατά άρθρο 1009 εισήχθη με τον 4335 και ως μεταγενέστερη κατησχύει της διάταξης, της προγενέστερης διάταξης του νόμου 4242. Επομένως, εφόσον μετά τη σύναψη της μίσθωσης επιβληθεί αναγκαστική κατάσχεση στο μίσθιο και αυτό εκποιηθεί, καταγγελία της μίσθωσης είναι ισχυρή και πριν από την τυχόν παρέλευση της τριετίας με εξάμηνη προμήνυση. Το συμπέρασμα αυτό εξάγεται επιπροσθέτως ευχερός και από το γεγονός ότι το ίδιο το άρθρο 1009 στο τρίτο εδάφιο δεν επιτρέπει την άσκηση καταγγελίας υπερθεματιστή όταν αποκτά ακίνητο μισθωμένο για κατοικία. Έχοντας λοιπόν προβλέψει ο νομοθέτης την εξαίρεση για την μισθωμένη κατοικία και έχοντας αποφύγει να προβλέψει
όμοια εξαίρεση για μισθωμένη επιχείρηση, είναι προφανές ότι είναι δυνατή άσκηση καταγγελίας εντός της ελάχιστης τριετούς διάρκειας μίσθωσης επί εκκινήτου στο οποίο ασκείται επιχείρηση. Τι συμβαίνει όμως αν ο πληστηριασμός ολοκληρωθεί και η μεταγραφή περίληψης κατακυρωτικής έκθεσης λάβει χώρα σε χρόνο μετά την πάροδο της αρχικής τριετίας? Όπως προανέφερα, το δικαίωμα καταγγελίας του άρθρου 13 του 42-42 των 3 μηνών ισχύει εφόσον παρέλθει τριετία. Έχει άραγε δικαίωμα υπερθεματιστής να φορέσει τα παπούτσια του νέου εκμισθωτή και να ασχίσει καταγγελία τριμήνου αντί εξαμήνου του άρθρου 1009 για να αποβάλει νωρίτερα το μισθωτή? Η απάντηση νομίζω πρέπει να είναι αρνητική για 2 λόγους. Πρώτον, η διάταξη του άρθρου 1009 είναι ειδική και μεταγενέστερη και κατησχεί του άρθρου 13. Θεσπίζει μια περίοδο ελάχιστης προμήνυσης για την προστασία του μισθωτή επιχειρηματία. Επομένως, από υπερθεματιστή δεν είναι δυνατή άσκηση καταγγελίας με τρίμηνη προμήνυση, διότι κάτι τέτοιο θα ισοδυναμούσε με καταστρατήγηση της αναγκαστικού δικαίου διάταξης του άρθρου 1009. Δεύτερον, θεωρητικώς, αν ο υπερθεματιστής, έχοντας υπησέλθει εκ του νόμου στη μίσθωση, παραλείψει να ασκήσει καταγγελία του άρθρου 1009 για τουλάχιστον 1 εξάμηνο από την περίληψη της κατακυρωτικής έκθεσης, τότε θα μπορούσε να ασκήσει το δικαίωμα του άρθρου 13 του νόμου 42-42, ώστε να επισπεύσει την αποχώρηση, την αποβολή του μισθωτή εντός τριμήνου. Όμως, ασκώντας την καταγγελία του νόμου 42-42, υπάρχει ο κίνδυνος να θεωρηθεί ότι παραιτείται του δικαιώματος επίσπευσης αναγκαστικής εκτέλεσης κατά του μισθωτή βάσει της περίληψης κατακυρωτικής έκθεσης, και τούτο διότι το δικαίωμα του άρθρου 1009 προς τον υπερθεματιστή να επιδιώξει βία υποβολή του μισθωτή από το μίσθιο προϋποθέτει την προηγούμενη άσκηση συγκεκριμένης καταγγελίας του άρθρου 1009 και όχι εκείνη του άρθρου 42-42. Επομένως, η καταγγελία του 1009 εφαρμόζεται από τον υπερθεματιστή, ο οποίος επιδιώκει την εγκατάστασή του στο μίσθιο με το όπλο της απειλής βίαιης αποβολής του μισθωτή και κατησχύει όλων των λοιπόν διατάξεων περί νόμιμης διάρκειας ή καταγγελίας που εφαρμόζονται σε μισθώσεις πληστηριαστέντων ακινήτων όπου ασκείται επιχείρηση. Να έρθω σε κάτι που ενδιαφέρει το μισθωτή, άμυνά του, καταχρηστικότητα της καταγγελίας και δυνατότητα αποζημίωσης. Το δικαίωμα καταγγελίας του 1009 είναι τυπικά απρόθεσμο, αφού δεν προβλέπει προθεσμία άσκησης ο νόμος, όπως προβλέπει, όπως είπαμε, αποκλειστική μάλιστα προθεσμία στο άρθρο 997 παράγραφος 1. Εν τούτης, άσκηση καταγγελίας μετά την παρέλευση ικανού χρονικού διαστήματος από τη μεταγραφή της περίληψης της κατακυρωτικής έκθεσης σε συνδυασμό με πρόσθετα περιστατικά, παραδείγματος χάρη διαβεβαιώσεις του νέου κτήτορα υπερθεματιστή ότι δεν θα ασκήσει το δικαίωμα καταγγελίας, μπορεί να θεμελιώσει καταχρηστική άσκηση δικαιώματος λόγω αντιφατικής συμπεριφοράς, κάτι που ασφαλώς δεν στοιχειοθετείται όταν ο υπερθεματιστής ασκήσει το δικαίωμα καταγγελίας αμέσως, πολλό δε μάλλον όταν έχει εκφράσει και πριν την καταγγελία την πρόθεσή του προς τούτο. Επομένως, η ταχύτερη άσκηση του δικαίωματος από τον υπερθεματιστή μειώνει αντικειμενικά τα περιθώρια άμυνας του μισθωτή. Ασφαλώς, και εδώ ήταν ένα μεγάλο κομμάτι συζήτησης με τον Σταύρο, ο μισθωτής μπορεί να αξιώσει αποζημίωση από τον υπερθεματιστή εφόσον έχει προβεί σε επενδύσεις και βελτιώσεις στο ακίνητο που έμειναν αναπόσβεστες. Δεν έχει όμως δικαίωμα διαφυγόντων κερδών για όλη τη συμβατική διάρκεια της μίσθωσης, διότι δεν έχει νόμιμη προσδοκία συνέχισης της μίσθωσης για χρονικό διάστημα πέραν του εξωμήνου του άρθρου 1009. Ολοκληρώνω με την διερεύνηση του ζητήματος αν ο υπερθεματιστής δεσμεύεται από τις προκαταβολές ή εκχωρήσεις μισθωμάτων πέρα του τριμήνου κατά άρθρο 616 του αστικού κώδικα, εφόσον βέβαια μεταγράψει την περίληψη της κατακυρωτικής έκθεσης. Όπως υπενθυμίζω τη διάταξη 616 του αστικού κώδικα. Οι προκαταβολές μισθωμάτων που έγιναν στον εκμισθωτή που εκποίησε ή οι εκχωρήσεις μισθωμάτων που έγιναν από αυτόν, καθώς και οι κατασχέσεις μισθωμάτων που έγιναν από δανειστές του, είναι ανίσχυρες
απέναντι στο νέο κτήτορα, εν προκειμένου τον υπερθεματιστή, για μισθώματα πέρα από 3 μήνες που αρχίζουν από τότε που αυτός γνωστοποίησε στο μισθωτή την εκποίηση. Θυμίζω λίγο την ιστορία, γιατί είναι κρίσιμο για το αν αυτή η ιστορία πρέπει να μας καταδυναστεύει και σήμερα ή όχι. Είναι λοιπόν κρίσιμο για να ερμηνεύσουμε πλέον το τρέχον νομοθετικό καθεστώς. Θυμίζω λοιπόν, αρχικώς, σύμφωνα με το άρθρο 7 του πρώτου νόμου για τις εμπορικές μισθώσεις του 813 του 1978, η διάταξη του άρθρου 616 του Αστικού Κώδικα εφαρμοζόταν και στις εμπορικές μισθώσεις, ρητή πρόβλεψη. Καταργήθηκε όμως τούτο μετά με το άρθρο 3 του νόμου 1229 του 82 και μετά από αυτή την νομοθετική πρωτοβουλία επικράτησε στην ομολογία με προεξάρχουσα την Ολομέλεια Αρείου Πάγου 6 του 2004 ότι από τότε και μετά το άρθρο 616 του Αστικού Κώδικα έπαψε να εφαρμόζεται σε εμπορικές μισθώσεις. Στη συνέχεια όμως, με το άρθρο 13 παράγραφος 1 του νόμου 42-42 προβλέφθηκε ότι εμπορικές μισθώσεις που συνάπτονται μετά την έναρξη ισχύως του νόμου διέπονται μεταξύ άλλων από τις διατάξεις του Αστικού Κώδικα. Χωρίς εξαίρεση. Επομένως, μετά από τότε, μετά από τις 28 του 2014, για συμβάσεις που συνήθισαν μετά από τότε, η διάταξη του άρθρου 616 του Αστικού Κώδικα εφαρμόζεται και πάλι, αφού καμία εξαίρεση δεν προβλέπεται και ως προς αυτές η Ολομέλεια του Αρείου Πάγου είναι ανεπίκαιρη πλέον. Σύμφωνα όμως με την παράγραφο 2 της ίδιας διάταξης, οι εμπορικές μισθώσεις που έχουν συναυθεί, παραταθεί ή ανανεωθεί ρητός σιωπηρός πριν την έναρξη ισχύως του νόμου, διέπονται από τις διατάξεις του Προεδρικού Διατάγματος, όπως ίσχυε πριν τον νόμο 42-42, με τις μικρές τροποποιήσεις που εκείνος επέφερε. Και αυτές συνεχίζουν να είναι αρκετές μέχρι και σήμερα. Επομένως, τι συμβαίνει σε αυτές τις συμβάσεις? Και εδώ είναι κρίσιμο να ερμηνεύσουμε. Εκ πρώτης όψεως, συνεχίζει ως προς αυτές να είναι επίκαιρη η Ολομέλεια του Αρείου Πάγου 6 του 4, που είχε εκδοθεί υπό το νομοθετικό καθεστώς πριν το 2014. Θυμίζω ότι η απόφαση αυτή είχε κρίνει μεταξύ άλλων ως μη εφαρμοζόμενο το 616 στις εμπορικές μισθώσεις και επομένως δεσμευτικές στις πέραν του τριμήνου πληρωμές μισθωμάτων για τον υπερθεματιστή, επειδή είχε κρίνει ότι όσο διαρκούσε η δίμηνη αποκλειστική προθεσμία καταγγελίας του υπερθεματιστή κατά άρθρο 997 παράγραφος 1 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, δεν επερχόταν η πισέλευσή του στη μισθωτική σχέση και επειδή ακριβώς δεν επερχόταν η πισέλευση, βασικός όρος του πραγματικού του 616 του Αστικού Κώδικα, δεν πληρούνται το 616 και επομένως δεν εφαρμόζεται. Είναι όμως η λύση αυτή ικανοποιητική μετά τις, θα μου επιτρέψετε να πω, καταιγιστικές νομοθετικές εξελίξεις των τελευταίων ετών? Ασφαλώς όχι. Ο υπερθεματιστής, έχοντας απρόθεσμο και όχι υποπροθεσμία, απρόθεσμο δικαίωμα καταγγελίας από και διά της μεταγραφής της περίληψης κατακυρωτικής έκθεσης, μπορεί είτε να διατηρήσει σε ισχύ τη μίσθωση ως έχει, είτε να διαπραγματευτεί με το μισθωτή νέα συμφωνία, είτε να προχωρήσει σε καταγγελία της μίσθωσης. Δεν είναι δηλαδή απαραίτητο ότι θα λύσει τη μίσθωση και μάλιστα αμέσως. Συνεπώς, ο υπερθεματιστής υπησέρχεται στη μίσθωση αυτοδικαίως. Διότι διαφορετικά θα υπήρχε ο κίνδυνος η μισθωτική σχέση επί εξάμηνο τουλάχιστον να καταστεί μετέωρη. Έτσι, όσα ειδικότερα δέχτηκε η Ολομέλεια του Αρείου Πάγου υπό το σήμερα ισχύον καθεστώς δεν σχετίζονται με την υποεξέταση περίπτωση. Μετά την αύξηση μάλιστα της περίοδου προμήνυσης της καταγγελίας από 2 σε 6 μήνες, η εφαρμογή του άρθρου 616 είναι ακόμα πιο επιβεβλημένη. Και τούτο διότι ενώ προηγουμένως οι προκαταβολές ή εκχωρήσεις μισθωμάτων 3 μηνών υπερκάλυπταν τη δίμηνη περίοδο προμήνυσης της καταγγελίας χωρίς ζημία του υπερθεματιστή, τώρα πλέον που ο υπερθεματιστής οφείλει από τον νόμο να ανεχθεί τη συνέχιση της μίσθωσης για 6 μήνες, θα αναγκαζόταν να δεσμεύεται για προκαταβολές και εκχωρήσεις μισθωμάτων πέρα του τριμήνου, παρέχοντας έτσι την χρήση του ακινήτου του άνευ ανταλλάγματος για τουλάχιστον 3 μήνες.
Επομένως, η εφαρμογή του άρθρου 616 όχι μόνο δεν αποκλείεται από άλλες ισχύουσες διατάξεις, αλλά τουναντίον, υπό το φως του ισχύοντος δικαίου, είναι επιβεβλημένη για την εξασφάλιση του δικαιώματος του υπερθεματιστή στην ιδιοκτησία επί του ακινήτου, τόσο στις πριν όσο και στις μετά τον νόμο 42-42 εμπορικές μισθώσεις. Σας ευχαριστώ πολύ και συλληπιτήρια. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο καθηγητή, με συγχωρείτε, για την πολύ αναλυτική παρουσίαση του θέματος. Θα κλείσουμε τον κύκλο